Σε χαιρετώ και σε καλωσορίζω στο βίντεο στο οποίο πάρα πολύ απλά και λακωνικά θα μάθεις τι είναι Θεός και τι τα αγάλματα τα οποία όλοι οι αρχαίοι λαοί χρησιμοποιούσαν και χρησιμοποιούνται ακόμη και σήμερα, ώστε να βοηθήσουν όλους εμάς να λατρεύουμε, να δοξάζουμε, να τιμάμε και να υμνούμε τους αληθινούς θεούς. Κάποιοι από αυτό το βίντεο και μόνο θα καταλάβουν κατευθείαν τι είναι σκοταδισμός και είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβεις αυτό, γιατί από αυτό κρίνεται η ζωή σου, η ζωή όλων μας, αλλά και του κόσμου στον οποίο ζούμε, και θα το καταλάβεις ακόμη καλύτερα όταν θα παρουσιάσω την αποκάλυψη του σκοταδισμού σε μελλοντικό βίντεο. Γιατί στην εποχή που ζούμε και λόγω του σκοταδισμού που έχει ξαπλωθεί από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και έκτοτε μέχρι τις ημέρες μας, πολλές ανώτατες δοξασίες, όπως έλεγαν οι αρχαίοι μας πρόγονοι, δημιουργήθηκαν, άλλες κατά φαντασία, άλλες λόγω μορίας και φτωχών εμφρέμβατη και άλλες λόγω συμφερόντων. Ενώ η αποκορύφωση του σκοταδισμού και όλων αυτών είναι η πανπίστη και όχι η πανθρησκεία, όπως την αποκαλούν, την οποία κάποιοι προσπαθούν να περάσουν σιγά σιγά ως παγκόσμια πίστη. Αλλά εννοείται πως, σαν Ελληνάρες που είμαστε και στον ελληνισμό ανήκουν όλοι οι άνθρωποι με ορθή λογική παιδεία κλπ., όλοι εμείς λοιπόν ξέρουμε μία φράση, αυτή που τραβάμε μία γραμμή κάτω στο έδαφος, και λέμε σε όλους αυτούς τους σκοταδιστές και παπατζίδες που μας πουλάνε παραμύθια ότι τάχα μου πηδήξανε 10 μέτρα στο σκάμα τότε όταν πήγανε στους αγώνες στη Ρόδο, τους λέμε την εξής φράση: «Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πήδημα». Με λίγα λόγια, απόδειξε το εν πράξη, αφού από λόγια και κατά φαντασία ψέματα είναι γεμάτος ο κόσμος. Γιατί τα πάντα επάνω στον κόσμο αυτόν, ακόμα και οι θεοί οι ίδιοι, μπορούν να επιβεβαιωθούν και να αποδειχτούν με ορθά και λογικά συμπεράσματα και αποδείξεις, με τα οποία μπορούμε φυσικά και ο καθένας μας να εξακριβώσει με στοιχεία γύρω του, όπως είναι η γη και η φύση. Και αφού οι θεοί σε αυτό το κανάλι άρχισαν να κάνουν την εμφάνισή τους επάνω στη γη, επιβεβαιώνοντας την ύπαρξή τους και την πίστη των προγόνων μας πριν τη λέλαπα του σκοταδισμού, καλό είναι να αφυπνιστούμε και να τους πιστέψουμε. Επί της Ρόδου λοιπόν, και συγκεντρώσω εδώ, Θεός είναι μία δύναμη η οποία είναι άειλη, δεν έχει δηλαδή σώμα, βρίσκεται παντού ταυτόχρονα σε όλο το σύμπαν και πάντα. Η δύναμη αυτή είναι αθάνατη, είναι αιώνια, δεν μεταβάλλεται, δηλαδή δεν αλλάζει ποτέ της και για κανένα λόγο, και φυσικά δεν παθαίνει τίποτα και ποτέ της. Αυτή είναι η βασική αναγνώριση ενός Θεού. Ο Θεός είναι δύναμη που ενεργεί στο δικό μας κόσμο, και ό,τι ισχύει για την εξήγηση που μόλις έδωσα για έναν Θεό, για μία δύναμη, ισχύει και για όλους τους υπόλοιπους θεούς και θεότητες. Γιατί γύρω μας, σε όλο τον κόσμο στον οποίο ζούμε και υπάρχουμε, στη φύση γύρω μας λειτουργούν πάμπολες δυνάμεις. Όπως για παράδειγμα ο ήλιος, η σελήνη, η θάλασσα, ο αέρας και άλλες πάρα πολλές δυνάμεις, δηλαδή θεοί, που είναι άρτια και αρμονικά πάντοτε συνδεδεμένοι μεταξύ τους, έτσι που χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να υπάρχει ζωή, αλλά ούτε και να επιβιώσει τίποτα επάνω σε αυτόν τον κόσμο. Γι' αυτό λοιπόν και επί της ουσίας, ο πολυθεϊσμός είναι η μόνη πατροπαράδοτη, σωστή και αληθινή θρησκεία που υπάρχει, και μέσα σε αυτήν υπάρχει και ο ένας και μοναδικός Θεός, ο οποίος είναι ανώνυμος και δεν μπορεί να τον αποδοθεί κανένα μα κανένα όνομα ή απεικόνηση, ο άγνωστος αυτός Θεός που λέγανε οι αρχαίοι και που μπορούμε να τον επικαλούμαστε γενικά και αόριστα μόνο με τη λέξη Θεός, και όπως καταλάβατε δεν έχει καμία σχέση με το σημερινό μονοθεϊσμό, ασχέτως περιοχής και φυλής που έχουν επιβληθεί με το ζόρι στη ζωή και την παιδεία μας. Εδώ τώρα, για να ολοκληρώσω την εξήγηση του πώς λειτουργεί και υπάρχει ένας Θεός γύρω μας, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο αλλά, ώστε να το κατανοήσεις πλήρως και απλά. Γιατί μπορεί οι θεοί να υπάρχουν παντού γύρω μας και μέσα μας, ταυτόχρονα και πάντα, αλλά δεν βρίσκονται σε αυτό το επίπεδο, σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτή τη διάσταση που είμαστε εμείς. Επειδή ο δικός μας κόσμος αποτελείται από ύλη, υγρή, στερεή, αέρια και οποιαδήποτε άλλη μορφής ύλη. Ενώ οι θεοί, οι δυνάμεις αυτές όπως είπαμε, είναι άειλες και δεν μπορούν να υπάρχουν σε αυτή τη διάσταση που είμαστε εμείς. Αλλά μέσω μιας παράλληλης με τη δική μας διάσταση, από την οποία αυτές οι δυνάμεις λειτουργούν αιώνια, όλες αυτές οι δυνάμεις, αυτή η δύναμη, κάθε δύναμη, ενεργεί στο δικό μας κόσμο με κάποιες ιδιότητες και χαρακτηριστικά, και εμείς στη δική μας διάσταση βλέπουμε το αποτέλεσμα των ενεργειών τους. Όπως για παράδειγμα η δύναμη του ήλιου, ο Θεός ήλιος, από τη δική του διάσταση λειτουργεί αιώνια, αλλά στη δική μας διάσταση εμφανίζεται ως ο ήλιος που γνωρίζουμε και βλέπουμε όλοι μας, που χωρίς αυτόν, χωρίς τη δύναμη αυτήν, χωρίς την ενέργειά του και τη λειτουργία του στο δικό μας κόσμο, δεν θα μπορούσε να υπάρξει ζωή, και γενικά συντελεί ως Θεός, ως δύναμη, ώστε ο κόσμος αυτός που ζούμε και η ζωή να λειτουργεί σωστά. Οι θεοί από τη δική τους διάσταση μπορούν να επηρεάσουν τα πάντα πάνω στον κόσμο αυτόν, από το πιο μικρό ζωήφιο έντομο, τον αέρα, τα υλικά, μέχρι και τον άνθρωπο, σύμφωνα με τα χαρακτηριστικά και τις ιδιότητές τους, αλλά εμείς σε αυτή τη διάσταση που υπάρχουν οι θεοί δεν μπορούμε να πάμε, ούτε να επηρεάσουμε με τίποτα και με κανέναν τρόπο. Γιατί πολύ απλά είναι φύσης αδύνατο, αφού αποτελούμαστε από ύλη, εκτός της ψυχής μας φυσικά, η οποία είναι αθάνατη και άειλη,
και μπορεί μόνο μετά θάνατον, αφού πάει στον κάτω κόσμο και γίνει η κρίση της, να ενωθεί όπως έλεγαν οι ορφικοί και πάλι με το Θεό στον οποίο ανήκει, ή να επιστρέψει ξανά στον επάνω κόσμο σε διαφορετική μορφή, είδος κλπ. Μέχρι να ολοκληρώσει τον κύκλο της ή να παραμείνει στον κάτω κόσμο τιμωρούμενη ή και όχι. Αυτός μάλιστα είναι και ο βασικός λόγος που οι σκοταδιστές σημαδεύουν και χρησιμοποιούν το Θεό ήλιο μέσω της ψευδής μονοθεϊστικής θρησκείας, γιατί ο ήλιος από αρχαιοτά των χρόνων και για όλους τους λαούς ήταν από τους μέγιστους θεούς όλων που βοηθούσε το ανθρώπινο γένος και όχι μόνο στις πάμπολες δυσκολίες που είχε να αντιμετωπίσει πάνω στη γη. Όπως και ο πνευματικός ήλιος, ο Φίβος Απόλλωνας. Αλλά ο ήλιος που βλέπουμε αυτός καθεαυτός δεν είναι ο Θεός ήλιος. Είναι, όπως είπαμε, η ενέργεια του Θεού ήλιου, της δύναμης αυτής που λειτουργεί στο δικό μας κόσμο, βοηθώντας μας από τη δική της άειλη διάσταση, στην οποία εμείς δεν μπορούμε να πάμε, να δούμε ή να επηρεάσουμε ποτέ. Ελπίζω να κατανοήσατε απλά και λακωνικά τι είναι Θεός και γιατί έχουμε πολυθεϊσμό και όχι μονοθεϊσμό στον κόσμο στον οποίο ζούμε. Άλλο λοιπόν είναι το να αντιλαμβάνομαι ανώτερες πνευματικά δυνάμεις, να τις αναγνωρίζω και να επιβεβαιώνουμε ακόμη και από τις ίδιες δυνάμεις αυτές, δηλαδή άλλο πνευματικότητα που αποδεικνύεται και άλλο φαντασία και ψέμα. Πάμε τώρα επί τροχάδι να δούμε και τι είναι τα αγάλματα. Είναι τα αγάλματα θεοί? Όχι φυσικά. Είναι οι θεοί αυτοί καθεαυτοί, δηλαδή αν δούμε το άγαλμα της Αθηνάς, έτσι είναι η θεά Αθηνά? Όχι φυσικά. Τα αγάλματα είναι η απεικόνιση των θεών και των ιδιοτήτων των θεών, γιατί και ο ίδιος Θεός μπορεί να έχει και 2-3 προσωνύμια, οπότε τα χαρακτηριστικά και τις ιδιότητές του απεικονίζουν με το άγαλμα σε μορφή ίδια με μας, δηλαδή κατ' εικόνα και καθομοίωσή μας. Αυτό είναι η ερμηνεία του κατ' εικόνα και καθομοίωσή μας, και όχι καθομοίωση των θεών, αλλά κατ' εικόνα και καθομοίωση μας. Και αυτό για ποιο λόγο γίνεται? Γιατί ο άνθρωπος από τον πιο μικρό σε ηλικία, που δεν έχει γνώση, δεν γνωρίζει, μέχρι τον πιο μεγάλο, από τον πιο αμόρφωτο μέχρι τον πιο ομορφωμένο, από αυτόν που δεν καταλαβαίνει καν για πνευματικές δυνάμεις και ανώτερες δυνάμεις στη φύση γύρω μας ή για θεϊκές δυνάμεις, μέχρι αυτόν που τις καταλαβαίνει, να μπορεί εύκολα πρώτον να θυμάται τις ιδιότητες και τα χαρακτηριστικά του κάθε θεού. Δηλαδή, όταν δεις ένα άγαλμα ομοίωμα ανθρώπου με κάποια χαρακτηριστικά, με κάποια συγκεκριμένα, όπως είναι η Αθηνά Πάνωπλη, η Αφροδίτη Γυμνή, πρώτον καταλαβαίνεις τις ιδιότητες και τα χαρακτηριστικά των θεών. Δεύτερον, θυμάσαι πολύ εύκολα σε ποιον Θεό αναφέρεσαι και τι ιδιότητες και τι χαρακτηριστικά έχει αυτός ο Θεός. Τρίτον, βοηθάει τον κάθε πιστό να εικάζεται, δηλαδή να μπορεί να φέρει μια εικόνα στο κεφάλι του όταν μιλάει, όταν απευθύνεται σε κάποιον Θεό, για οποιοδήποτε λόγο, είτε για να τον τιμήσει, είτε για να μιλήσει, είτε για να επικοινωνήσει, είτε για να αναφερθεί στο όνομά του. Τον βοηθάει να εικάζεται, δηλαδή να έχει μια εικόνα στο μυαλό του, και φυσικά στο ότι όλοι μαζί έχουμε μια κοινή αντίληψη των θεών. Αυτοί είναι οι πολύ βασικοί λόγοι για τους οποίους γίνονται κατ' εικόνα και καθομοίωσή μας οι θεοί. Και όπως απεικονίζονται οι θεοί στα αγάλματα, απεικονίζονται από τους αρχαίους λαούς και στις υπόλοιπες μορφές της τέχνης, όπως είναι ζωγραφιστά, ψηφιδωτά, σκαλιστά και οποιαδήποτε άλλη μορφή τέχνης. Το άλλο που θα καταλάβετε γιατί είναι κατ' εικόνα και καθομοίωσή μας είναι το ότι τα αγάλματα ανά περιοχή είχαν αρκετές διαφορές στα χαρακτηριστικά προσώπου και σωματότυπου, αλλά κυρίως προσώπου. Γιατί προσώπου? Γιατί στο πρόσωπο απεικονίζονται τα χαρακτηριστικά της περιοχής. Αυτό μπορείτε να το ψάξετε και μόνοι σας και θα το δείτε. Δηλαδή, άλλα χαρακτηριστικά πρόσωπου έχει στην Πιερία ο Δίας, άλλα χαρακτηριστικά έχει στην Αττική, άλλα έχει στην Πελοπόννησο, στο Άργος. Δηλαδή, ο Δίας της Πιερίας, το πρόσωπο, έχει γενικά χαρακτηριστικά που ακόμα και μέχρι σήμερα έχουν οι κάτοικοι στην Πιερία. Θα συναντήσετε πάρα πολύ συχνά τα χαρακτηριστικά προσώπου του με τα χαρακτηριστικά των κατοίκων της περιοχής. Αυτό βέβαια είναι η επιβεβαίωση ότι γίνεται κατ' εικόνα και καθομοίωσή μας. Όσον αφορά όμως τις ιδιότητες των θεών, οι ιδιότητες είναι πάντα ίδιες. Όταν μιλάμε για την Αθηνά την Πρόμαχο, όπου και να τη δούμε, απεικονίζεται με το ίδιο στυλ. Το μόνο που αλλάζει είναι τα χαρακτηριστικά προσώπου και σωματότυπος, όπως είπαμε, ανάλογα την περιοχή. Οι ιδιότητες είναι ίδιες, τα χαρακτηριστικά όμως αλλάζουν. Γιατί οι ιδιότητες είναι οι δυνάμεις των θεών, ενώ τα χαρακτηριστικά είναι των ντόπιων. Ελπίζω να σας έδωσα να καταλάβατε τι είναι θεοί και τι τα αγάλματα, γιατί έχουμε πολυθεϊσμό και όχι μονοθεϊσμό, άσχετα αν μέσα στον πολυθεϊσμό υπάρχει και ο ένας και μοναδικός Θεός, αλλά είναι μέρος του πολυθεϊσμού και αυτός, και να μάθετε κάτι το οποίο σίγουρα θα σας βοηθήσει να αφυπνιστείτε και να επανέλθετε όσοι από εσάς
όντως θέλετε να τιμάτε Θεό, να μπορείτε να τιμάτε αληθινούς θεούς και όχι κατά φαντασία. Και εδώ πρέπει να βάλω μια παρένθεση τεράστια σημασίας και να εξηγήσω πως γι' αυτό και κάποιοι δεν μπαίνανε στα ιερά μυστήρια, σε κάποια ιερά μυστήρια όπως ήταν τα καβύρια της Ελευσίνας κλπ. Γιατί πολύ απλά δεν μπορούσαν να καταλάβουν αυτές τις ανώτερες πνευματικά δυνάμεις, τις θεϊκές αυτές δυνάμεις. Η είσοδος παρέμενε κλειστή για αυτούς, γιατί το μόνο που θα κάνανε ήταν να κοροϊδεύουν και φυσικά να μην σεβαστούν την μυστικότητα που πρέπει να υπάρχει και να βγει έξω κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να βγει, σαν τους σχιμπατζίδες, σαν τις μαϊμούδες, να κοροϊδεύουν πράγματα τα οποία είναι κλάσεις ανώτερα από αυτούς και ξέραν ότι δεν θα τα σεβαστούν λόγω ανοησίας. Και η δεύτερη παρένθεση μικρή που είναι τεράστια σημασία, δεν έχουν σχέση τα ιερά μυστήρια των θεών που γινόντουσαν στην αρχαιότητα πριν το σκοταδισμό με τις μασονίες. Καμία μασονία στη σήμερα εποχή δεν έχει σχέση με τα ιερά μυστήρια των θεών. Είναι η ασέβεια, είναι η ντροπή, είναι η ξεφτύλα και είναι η ληστεία των τότε αρχαίων ιερών μυστηρίων απέναντι στους θεούς, σωστούς θεούς, στους αληθινούς θεούς, με την παραχάραξη και την παράδοση και την προσπάθειά τους στο να καταμαυρίσουν τους θεούς και να δημιουργήσουν έναν δικό τους θεό, όπως θα δείτε, και είναι αυτός εδώ που προσπαθούν να κάνουν με την πανπίστη, που δεν έχει καμία σχέση με Θεό, ούτε με θεούς, ούτε με τους αληθινούς θεούς. Γι' αυτό μη σας κοροϊδέψουν, μη σας ρίχνουν στάχτη στα μάτια, δεν έχουν καμία σχέση. Καλή δύναμη σε όλους και καλή αφύπνιση από το σκοταδισμό.